Το θέμα το οποίο διαλέξαμε, το είπε ήδη ο πατέρας Αλέξανδρος, είναι η δύναμη της συνήθειας και η τέχνη της αλλαγής. Ουσιαστικά θα μιλήσουμε για αυτό που στην Εκκλησία μας ονομάζουμε μετάνοια, αλλά θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε με έναν τρόπο, ο οποίος να μην είναι τόσο βαρύς θεολογικός, αλλά να είναι ένας θεολογικός λόγος, ο οποίος θα είναι περισσότερο βιωματικός και περισσότερο εμπειρικός και περισσότερο άμεσος στη ζωή μας και στην πραγματικότητα. Θα ακούσουμε δηλαδή πράγματα τα οποία πατάνε στο Ευαγγέλιο, τα οποία η ρίζα τους είναι η πατερική θεολογία, αλλά που μπορούν άμεσα να μπουν μέσα στη ζωή μας. Έρχονται από τη ζωή, μιλάνε για τη ζωή και δημιουργούν ζωή. Οπότε να ξεκινήσουμε λοιπόν το θέμα μας, να κρατήσουμε και το χρόνο έτσι για να μην χαθούμε, για να έχουμε μια επαφή με το χρόνο, να μην σας κουράσω. Και να πούμε ότι ο άνθρωπος γενικότερα, οι άνθρωποι γενικότερα είμαστε όντα συνηθιών. Δηλαδή ότι οι άνθρωποι όντως είμαστε υπάρξεις που ζούμε μέσα στις συνήθειες. Όλοι οι άνθρωποι έχουμε συνήθειες. Το 40 με 50% των πράξεών μας είναι αυτοματοποιημένες συνήθειες. Το 40 με το 50%. Ο άνθρωπος δεν μπορεί διαφορετικά να ζήσει έξω από συνήθειες. Τι είναι μια συνήθεια? Είναι μια πράξη την οποία έχουμε επιλέξει να κάνουμε, συνειδητά ή ασυνείδητα, και την οποία αφού την επαναλαμβάνουμε διαρκώς, στο τέλος την προσλαμβάνει ο εγκέφαλός μας και σχεδόν την αυτοματοποιεί, δηλαδή την κάνει χωρίς να το σκέφτεται, χωρίς να το επεξεργάζεται. Είναι αυτοποιημένη πράξη. Σηκώνομαι το πρωί, πάω πλένω το πρόσωπό μου, τα δόντια μου, πίνω τον καφέ μου. Έτσι είναι συγκεκριμένες πράξεις που κάνω. Με μια τελετουργία πολλές φορές. Πάρα πολλές φορές. Οπότε θα μπορούσαμε να πούμε, αφού έτσι είναι και όλοι έχουμε συνήθειες, ότι η ποιότητα που έχουν οι συνήθειές μου είναι και η ποιότητα της ζωής μου. Διότι εάν οι συνήθειες πραγματικά διαμορφώνουν ένα πλαίσιο ζωής, εάν αυτές οι συνήθειες τις οποίες έχω δημιουργήσει έχουν μία ποιότητα, προσεύχομαι κάθε πρωί. Έχω αυτή τη συνήθεια. Προσευχή δεν είναι συνήθεια, αλλά ξεκινάει από συνήθεια για να γίνει σχέση και το κάθε, να βαθύνει και να μπει ουσιαστικότερα στο πνεύμα. Είναι μια συνήθεια που ξεκινάω κάποτε. Παίρνω την απόφαση να την βάλω στη ζωή μου την προσευχή. Εάν λοιπόν, παραδείγματος χάρη, έχω τέτοιες συνήθειες, ποιοτικές συνήθειες, τότε αυτομάτως είναι και ποιοτική η ζωή μου. Άρα λοιπόν η ποιότητα των συνήθειών μου διαμορφώνει και την ποιότητα της ζωής μου. Γι' αυτό και όταν θέλω να αλλάξω, όταν θέλω να μεταμορφώσω και να μεταπλάσω τον εαυτό μου, όπως λέει ο Άγιος Πορφύριος, και θα το δούμε παρακάτω, τι επιλέγω, τι πρέπει να κάνω? Να κτίσω νέες συνήθειες. Να κτίσω νέες πραγματικότητες ζωής. Αυτό πρέπει να κάνω. Και θα το δούμε αυτό τι σχέση έχει με τη μετάνοια. Οπότε λοιπόν το ξαναλέμε, η ποιότητα της ζωής μου είναι η ποιότητα των συνηθιών μου. Τώρα, αυτές οι συνήθειες έχουν ένα θετικό και έχουν και ένα αρνητικό μέσα τους. Ποιο είναι το θετικό? Το θετικό είναι το γεγονός ότι ο άνθρωπος, διαμορφώνοντας συνήθειες, αποκτά αυτό που λέμε μια καθημερινότητα με τελετουργίες μέσα. Έχει μια ρουτίνα. Εμείς στη ρουτίνα βέβαια έχουμε δώσει ένα αρνητικό πρόσημο. Δηλαδή θεωρούμε ότι η ρουτίνα είναι κάτι κακό, το οποίο πρέπει να ξεφορτωθούμε. Θα δούμε γιατί. Και θα δούμε αν είναι έτσι. Όμως, ας κρατήσουμε το θετικό. Διαμορφώνοντας συνήθειες, οι άνθρωποι περιορίζουν το άγχος τους. Γιατί? Διότι εάν κάθε μέρα έπρεπε να σηκωθούμε από το κρεβάτι μας το πρωί και να μην υπήρχε τίποτα γνωστό και να μην ξέραμε τι πρέπει να κάνουμε, τι πρέπει να κάνω? Σηκώνομαι, ντύνομαι ή δεν ντύνομαι? Παίρνω πρωινό, δεν παίρνω πρωινό? Πλένομαι ή δεν πλένομαι? Χτενίζομαι ή δεν χτενίζομαι? Τι κάνω, πού πάω, ποιος είναι, τι είμαι? Εάν δεν υπήρχε ένα πλαίσιο λοιπόν πράξεων και συνηθισμένων, επαναλαμβανομένων πράξεων, γιατί είναι συνήθειες, τότε ο άνθρωπος θα έπεφτε μέσα σε ένα χάος, το οποίο δεν θα μπορούσε να το ελέγξει. Άρα λοιπόν δόξα τη ρουτίνα, δόξα στο Θεό που υπάρχει αυτή η καθημερινότητα, διότι ο κάθε άνθρωπος, ο κάθε ένας από εμάς έχει ένα πλαίσιο ζωής που ξέρει τι πρέπει να κάνει. Έχει ένα σπίτι,
έχει αυτούς τους φίλους, έχει αυτή τη δουλειά, έχει αυτή την οικογένεια, έχει αυτές τις συνήθειες, αυτές τις επιλογές, έχει φτιάξει ένα πλάνο. Αυτό το πλάνο τι κάνει? Τον ηρεμεί. Ξέρει που πάει και τι κάνει. Το αρνητικό όμως και το επικίνδυνο, γιατί όπως λέει ο Άγιος Μάξιμος Ομολογητής, πάντα μία πράξη και μία ενέργεια δεν έχει ένα πρόσωπο, αλλά έχει και ένα δεύτερο πρόσωπο. Οπότε το δεύτερο, αυτό που θα λέγαμε πολύ λαϊκά, η δεύτερη πλευρά του νομίσματος, είναι μία παγίδα αρνητική. Ποια είναι η παγίδα αυτή? Η παγίδα αυτή είναι οι συνήθειες να μετατρέψουν τη ζωή μας σε μία μηχανική πράξη. Δηλαδή η ζωή μας να γίνει μία μηχανική, άγευστη, άοσμη πράξη, η οποία δεν έχει χαρά, η οποία δεν έχει έκσταση, η οποία δεν έχει θαύμα μέσα. Ευχαριστία, δοξολογία, ευγνωμοσύνη. Δηλαδή με λίγα λόγια να ζούμε μία ζωή απόντες από τη ζωή μας. Να ζούμε μία ζωή χωρίς να είμαστε παρόντες ή παρούσες. Να ζούμε τη ζωή μας χωρίς να είμαστε μέσα παρόν στη ζωή μας. Βλέπετε στην Εκκλησία υπάρχει κάτι πολύ μαγικό. Στην Εκκλησία δεν λατρεύουμε την ιστορία. Δηλαδή η σωτηρία μας, που είναι ο Χριστός μας και η Ανάσταση του Χριστού, δεν προήλθε από ένα ιστορικό παράγωγο. Δηλαδή δεν είναι ένα γέννημα ανθρώπινο. Είναι μια εισβολή του θαύματος και της χάριτος του Θεού μέσα στον κόσμο, δια του Ιησού Χριστού. Μέσα στην ιστορία γίνεται, αλλά ανατρέπει την ιστορία. Τι σημαίνει αυτό το πράγμα? Σημαίνει ότι για την Εκκλησία δεν έχει μόνο σημασία ότι ο Χριστός σταυρώθηκε τον καιρό εκείνο. Τι λέει? Σήμερον κρεμάται επί ξύλου. Σήμερον, τώρα, για σένα, για μένα, για τον άλλο, για τον οποιοδήποτε, τον καθένα από εμάς ξεχωριστά. Όχι τότε, για κάποιους τότε εκείνη την εποχή. Σήμερον κρεμάται επί ξύλου. Σήμερον η Παρθένος έτεκε. Σήμερα η Παρθένος γεννάει. Σήμερα η Παρθένος συλλαμβάνει και φέρνει τον Ιησού, τον Χριστό στον κόσμο. Σήμερον τα Ιορδάνια ρήθρα. Σήμερα ο Ιορδάνης ποταμός. Διαρκώς δηλαδή η Εκκλησία προσπαθεί με το λόγο της και το βίωμα της να επικυροποιήσει τώρα στη ζωή σου. Μη χάνεσαι στο παρελθόν στις ενοχές σου. Μη χάνεσαι σε αυτά που δεν μπόρεσες να κάνεις. Μην νιώθεις ενοχές για αυτά που δεν κατάφερες. Έλα στο παρόν. Μη χάνεσαι στο μέλλον. Τι είναι το μέλλον? Άγχος, σκέψεις, λογισμοί. Σκέψεις, λογισμοί που τις περισσότερες φορές δεν έχουν σχέση με την πραγματικότητα. Πόσες φορές έχουμε τυραννιστεί βράδια ολάκερα. Πόσες φορές έχουμε χαθεί σε λογισμούς. Και μετά όταν έρθει ένα γεγονός και το ζήσουμε, λέμε δεν ήταν και έτσι. Δεν ήταν και τόσο φοβερό, δεν ήταν και τόσο φρικιαστικό, δεν ήταν και τόσο δύσκολα. Τα κατάφερα. Διότι αλλιώς είναι στο νου, αλλιώς είναι στο μυαλό. Εκεί υπάρχει άγχος, εκεί υπάρχει πανικός. Εκεί μπαίνει ο διάβολος και δημιουργεί φαντασίες καταστροφικές. Το παρόν είναι πάντα διαφορετικό. Οπότε σου λέει η Εκκλησία σήμερον, τώρα, ζήσε το παρόν, έλα στο παρόν, επικυροποιήσου στο τώρα. Η παγίδα λοιπόν που υπάρχει από τις συνήθειες είναι να γίνουν πραγματικά ο βραχνάς της ψυχής μας, δηλαδή στο τέλος να καταντήσουμε μηχανικά πλάσματα που θα κάνουμε μηχανικές πράξεις, χωρίς να είμαστε παρόντες στη ζωή μας. Αλλά ο Θεός που μιλάει? Όταν ο Χριστός πήγε να καλέσει τους πρώτους μαθητές του, δεν τους κάλεσε σε κάποια αίθουσα διδασκαλίας, δεν τους κάλεσε σε κάποια γνωστή πόλη της εποχής εκείνης, δεν τους κάλεσε σε ένα ναό, αν θέλετε, της εποχής εκείνης. Όχι. Πού τους κάλεσε? Πήγε στη λίμνη που ψάρευαν. Εκεί που ψάρευαν ο Πέτρος, ο Ιάκωβος, ο Ιωάννης. Δηλαδή, πού πήγε? Στην καθημερινότητά τους. Πάει στην καθημερινότητα και τους ζητάει. Και τους λέει, ελάτε και εγώ θα σας κάνω αλληλείς ψυχών. Ελάτε και εγώ θα σας μετατρέψω, θα σας μεταμορφώσω σε κάτι τελείως διαφορετικό. Θα σας μεταπλάσω και θα σας κάνω κάτι άλλο. Αλλά έχει σημασία ότι ο Χριστός συναντάει τον κάθε άνθρωπο εκεί που είναι. Δεν πρέπει να πάει κάπου αλλού. Μείνε εκεί που είσαι, αλλά να είσαι παρόν, να είσαι έτοιμος στο θαύμα, να είσαι ανοιχτός στην παρουσία του Θεού, να μπορείς να βλέπεις τα σημεία, τα σημάδια της παρουσίας του Θεού. Μην κλείνεσαι
Μη λες, σιγά μην έρθει ο Χριστός τώρα στη δουλειά μου να με βρει. Σιγά μην έρθει ο Χριστός στο σπίτι μου. Σιγά μην έρθει ο Χριστός στις οικογενειακές μου δυσκολίες. Σιγά μην έρθει ο Χριστός στη γειτονιά μου. Όχι, ο Χριστός εκεί ακριβώς θα έρθει. Γιατί ο Χριστός επιλέγει πάντα τη ζωή και όχι τη φαντασίωση. Εσύ μπορεί να πιστεύεις ότι πρέπει ο Χριστός να σε συναντήσει σε ένα ιδηλιακό ή ένα ιδεατό κόσμο ή μια ιδεατή φαντασιακή κατάσταση τέλεια. Και ο Χριστός σου λέει όχι, εγώ θα κατέβω εκεί στον άδη, θα κατέβω εκεί στο πρόβλημα, εκεί στην αγωνία, στο άγχος σου, εκεί θα έρθω εγώ. Εκεί θα σε συναντήσω. Στη δουλειά σου, στον αγώνα σου, στο μόχθο σου, στον κόπο σου, εκεί θα συναντηθούμε, λέει ο Χριστός. Οπότε στη συνήθεια μας μέσα, εάν εμείς παραμείνουμε παρόντες και παρούσες, δηλαδή εάν εμείς δεν επιτρέψουμε οι συνήθειες να μας καταπιούνε και να ζούμε απλά μηχανικά κάνοντας πράγματα, αλλά να μην είμαστε παρόντες, τότε εκεί θα μας αποκαλυφθεί ο ίδιος ο Χριστός και ο Θεός και θα μας πει τι θέλει από μας, τι ζητάει από μας, ποιο είναι το χάρισμα, ποιο είναι το στοιχείο που μας έδωσε να αναπτύξουμε και να διαμορφώσουμε στη ζωή μας ως κάλεσμα. Λέει ο γέροντας Εμιλιανός ο Σιμωνοπετρίτης κάτι πολύ όμορφο για τις συνήθειες. Λέει λοιπόν ο Όσιος γέροντας Εμιλιανός ότι εμείς, λέει, οι άνθρωποι τόσο πολύ αγαπάμε τις συνήθειες μας, τόσο πολύ τις αγαπάμε τις συνήθειές μας, ώστε οι ίδιοι δεν θέλουμε να τις βγάλουμε. Όχι ότι δεν βγαίνουν οι συνήθειες, δηλαδή όχι ότι δεν μπορούμε να αλλάξουμε τα χούγια μας, όπως λέμε τα χούγια μας, αλλά τις αγαπάμε τις συνήθειές μας, τις υποστηρίζουμε, μας αρέσουν και προτιμούμε καλύτερα να μας φάξουν παρά να αλλάξουμε μία συνήθειά μας. Εδώ, σε αυτό που λέει ο γέροντας Εμιλιανός, απάνω σε αυτό θα το δούμε παρακάτω, όταν θα δούμε ότι οι άνθρωποι στην πραγματικότητα μισούμε πάρα πολύ τις συνήθειες, τις αλλαγές. Μισούμε τις αλλαγές, τις χαινόμαστε τις αλλαγές. Το γιατί θα το δούμε αμέσως παρακάτω. Τώρα ένα ερώτημα που γεννιέται πάρα πολλές φορές και υπάρχει μέσα σε όλους μας και έχει σχέση με το θέμα σήμερα, είναι το ερώτημα ότι τελικά γιατί κάποιοι άνθρωποι βλέπουμε ότι πετυχαίνουν, βλέπουμε ότι έχουν αποτέλεσμα οι ενέργειες και οι επιλογές τους και οι πράξεις τους και εμάς μας πάνε όλα ανάποδα. Γιατί ας πούμε δεν έχουμε επιτυχία, γιατί δεν έχουμε αποτέλεσμα σε αυτό το οποίο κάνουμε ή επιλέγουμε. Δεν μας υπολείπονται τα πτυχία, δεν μας υπολείπονται τα χαρίσματα, οι ικανότητες. Γιατί επιτυχάνουν κάποιοι και κάποιοι αποτυγχάνουν τελείως. Καταρχάς θα πρέπει να ξέρετε από διάφορες μελέτες ότι μόλις το 10% των ανθρώπων έχουν τη ζωή που θα ήθελαν να έχουν. Το άλλο 90% έχει μία ζωή που δεν θα ήθελε. Είτε είναι επάγγελμα, είτε είναι γάμος που απέτυχε, είτε είναι οτιδήποτε άλλο μπορείτε να φανταστείτε. Μόνο ένα 10% μπορεί να πει ότι ξέρεις, έχω αυτό, κάνω αυτό που ήθελα πάντοτε. Δηλαδή, το θέλω μου, μέσα μου αυτό που πάντα επιθυμούσα, έχει γίνει σε μεγάλο ποσοστό έχει γίνει πραγματικότητα. Το υπόλοιπο ποσοστό δεν είναι μέσα σε αυτή την πραγματικότητα. Τι είναι όμως αυτό που τελικά κάνουν κάποιοι άνθρωποι και βρίσκουν την επιτυχία? Τι είναι αυτό? Εάν το αναλύσουμε βαθύτερα, θα δούμε, υπάρχουν πολλές συνιστώσεις, αλλά μία από τις βασικές είναι ότι αυτοί όλοι οι άνθρωποι είχαν, προσέξτε, σωστές, απλές και μικρές στοχευμένες συνήθειες. Δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι έβαζαν μικρούς στόχους, συγκεκριμένους και έκαναν προσπάθεια γύρω από αυτόν τον στόχο. Δεν μπορείς να λες ότι θέλω, ας πούμε, δεν μπορείς να λες ότι θέλω, παραδείγματος χάρη, να έχω σχέση, αλλά να μην βγαίνεις ποτέ έξω από το σπίτι. Θυμάμαι παιδί μια φορά που μου έλεγε, λέει, Πάτερ, λέει, δεν υπάρχουν σήμερα γυναίκες και δεν μπορώ να βρω μια γυναίκα όπως τη θέλω και δεν υπάρχουν καλές κοπέλες και ο καθεξής. Οι άντρες το λένε για τις γυναίκες είναι το αντίθετο. Δεν υπάρχουν καλοί άντρες, δεν υπάρχουν καλά παιδιά. Και μου λέει, Πάτερ, μου λέει, σε παρακαλώ, να κάνεις μια προσευχή να βρω μια κοπέλα. Του λέω, εσύ τι θα κάνεις, αν κάνω προσευχή? Μου λέει, εγώ θα μείνω σπίτι κι εγώ, να προσεύχομαι. Ναι, αλλά έτσι δεν γίνεται. Πώς θα έρθει η κοπέλα με delivery, πώς θα έρθει η κοπέλα? Πώς θα τη συναντήσεις, πού θα τη συναντήσεις, πώς θα γίνει?
Αυτός είναι ένας στόχος λοιπόν, λες θέλω να βρω κοπέλα. Ναι, εντάξει, είναι στόχος. Αλλά όμως δεν συγκεκρινοποιείς το στόχο σου. Το στόχο για να μπορέσεις να τον επιτύχεις πρέπει να τον κομματιάσεις σε μικρά βήματα. Να πεις ότι θα φτιάξω τον εαυτό μου, θα φτιάξω μια προσωπικότητα που είναι ελκυστική, θα φροντίσω τον εαυτό μου, θα βγω έξω, θα συναντήσω ανθρώπους, θα μιλήσω, θα επικοινωνήσω και αυτό θα φέρει ένα αποτέλεσμα. Δεν μπορώ να θέλω εγώ να πάω, ας πούμε, στο Ρέθυμνο και απλά να λέω ότι θέλω να πάω στο Ρέθυμνο, αλλά να μην κάνω καμία προσπάθεια να περπατήσω, να πάρω το αμάξι μου, να του βάλω βενζίνα, να ξεκινήσω το ταξίδι. Πρέπει να το χτίσω όλο αυτό. Αυτό το όλο χτίζεται. Δεν φτάνει απλά να έχω ένα γενικό αφηρημένο στόχο. Πρέπει συγκεκριμένα να στοχοποιώ πράγματα. Ένα. Το ίδιο βλέπει και στην Εκκλησία. Πάει κανείς σε ένα μοναστήρι, βάζει μετάνοια. Δεν γίνεται αμέσως γέροντας, δεν γίνεται αμέσως ένας πνευματικός όριμος άνθρωπος. Αυτό θα χτιστεί. Θα μπει στην υπακοή, θα γίνει δόκιμος, θα ξεκινήσει από απλές εργασίες, οι οποίες πολλές φορές έχουν μια απλότητα και σε πολλούς μπορούν να μην αρέσουν, να τους κακοφαίνεται. Αυτό θα χτιστεί, θα του μπει ένας κανόνας προσευχής, θα οριμάσει στην υπακοή, στην προσευχή και σιγά σιγά θα έρθει η οριμότητα του καρπού. Δεν μπορεί να ζητάς το στόχο αλλά χωρίς να κάνεις τα βήματα. Και όχι μόνο να κάνεις τα βήματα, αλλά να απολαμβάνεις και τα βήματα των στόχων τα οποία έχεις βάλει. Οπότε δεν μπορούμε 100% σαν ανθρώπινα πλάσματα και όντα που είμαστε φθαρτά, δεν μπορούμε να ορίσουμε τη ζωή μας 100%, αλλά τι μπορούμε να ορίσουμε? Μπορούμε να ορίσουμε τις συνήθειές μας. Μπορούμε να ορίσουμε τις συνήθειές μας. Να αλλάξω συνήθειες. Μπορεί να μην μπορώ να ορίσω τη ζωή μου, διότι αυτό επαφείται μέσα σε ένα βαθύτερο σχέδιο του Θεού που απλώνεται μπροστά μου, αλλά μπορώ σιγά σιγά να πω ότι θέλω να κάνω αυτό και βέβαια θα το ευλογήσει ή όχι ο Θεός, θα το δούμε αυτό στην πορεία της ζωής μας. Οπότε το ερώτημα που γεννιέται είναι, μπορώ να αλλάξω? Μπορώ ο άνθρωπος καταρχάς, γιατί αυτό είναι και ένα μεγάλο ερώτημα, ο άνθρωπος αλλάζει? Και τι σημαίνει ο άνθρωπος ότι αλλάζει? Τι σημαίνει αλλαγή στον άνθρωπο? Γίνεται ένα άλλο πλάσμα, γίνεται ένας άλλος άνθρωπος? Γιατί και αυτό είναι μια μεγάλη συζήτηση που υπάρχει και πρέπει λίγο αυτό να το δούμε. Καταρχάς πρέπει να πούμε ότι δεν είναι τόσο απλό. Δηλαδή και οι αλλαγές και η μετάνοια μέσα στην Εκκλησία δεν είναι υπόθεση μιας στιγμής. Μπορεί προς στιγμή να έρθει μια έμπνευση χάριτος. Μπορεί μέσα σου να αρχίσει να λειτουργεί αυτό που λέμε η μετάνοια, να μπει αρχή, να ξεκινήσει αυτό, να υφαίνει και να αρχίζει μέσα σου. Αλλά η τελείωση του δρόμου δεν είναι τόσο απλή. Γι' αυτό και βλέπετε ότι οι πατέρες της Εκκλησίας, αν διαβάζουμε ειδικά το γεροντικό, βλέπετε ότι θεωρούν τη μετάνοια ισόβια πράξη ζωής. Γιατί θεωρούν ισόβια πράξη ζωής? Γιατί θεωρούν ότι ο άνθρωπος μπορεί πολύ εύκολα να ξαναπάει εκεί που ήταν. Εάν δεν οριμάσει σε μια νέα ζωή, εάν δεν οριμάσει μέσα στη χάρη του Πνεύματος, εάν δεν ακολουθήσει νέες συνήθειες και αν δεν υποστηρίξει τις αλλαγές του, είναι πάρα πολύ εύκολο να πάει πίσω ξανά σε αυτό που ήταν. Έγινε μία έρευνα, στην οποία ερεύνησαν τι έγιναν οι άνθρωποι, ποια ήταν δηλαδή η πορεία των ανθρώπων, οι οποίοι στην πραγματικότητα είχαν κερδίσει ένα τζόκερ, ένα λαχείο, οτιδήποτε τέλος πάντων, το οποίο τους έφερε σε μία βραδιά πάρα πολλά λεφτά. Πάρα πολλά λεφτά, εκατομμύρια λεφτά, πολλά. Τι έγιναν αυτοί οι άνθρωποι, αλήθεια, σε βάθος μιας πενταετίας, εξαετίας, άντε δεκαετίας, τι έγιναν αυτοί οι άνθρωποι? Το φοβερό λοιπόν που απέδειξε αυτή η έρευνα ήταν ότι όλοι αυτοί οι άνθρωποι σε ένα βάθος 10 ετών, όλοι αυτοί οι άνθρωποι σε ένα βάθος 10 ετών, επέστρεψαν ξανά στην πρώτερη οικονομική τους κατάσταση. Γιατί δεν είχαν τις προϋποθέσεις να διαχειριστούν τον όγκο των χρημάτων των οποίων ήρθαν στα χέρια τους. Τι σας θυμίζει αυτό? Τι μας θυμίζει αυτό? Μας θυμίζει ότι πάρα πολλές φορές στον χώρο της Εκκλησίας και της πνευματικής ζωής λέμε και παραπονιόμαστε και εκφράζουμε παράπονα στον Κύριο και λέμε Χριστέ μου, Θεέ μου, δώσ' μου ένα χάρισμα, δώσ' μου κάτι, δώσ' μου την προσευχή, δώσ' μου εκείνο, δώσ' μου το άλλο, κάνε ένα θαύμα στη ζωή μου, δώσε. Το ερώτημα είναι, είσαι έτοιμος να το διαχειριστείς αυτό? Μπορείς να το αντέξεις? Το μεγάλο χάρισμα έχει και μεγάλο σταυρό.
Το μεγάλο χάρισμα έχει και μεγάλη ευθύνη. Έχει ευθύνη το μεγάλο χάρισμα. Μπορείς να τη διαχειριστείς. Έχεις την ωριμότητα να το κάνεις αυτό το πράγμα. Έχεις ρωτήσει τον εαυτό σου. Στον Άγιο Πορφύριο, σε ηλικία 16-17 ετών, ο Κύριος, ο Χριστός μας δίνει το χάρισμα της διοράσεως και προοράσεως και το χάρισμα γενικότερας της προσευχής. Αλλά δείτε μετά τι ακολουθεί. Οι πειρασμοί μεγάλοι ακολουθούν. Έχουμε λοιπόν αυτή τη δυνατότητα ή θα μας δώσει ο Κύριος το θαύμα και θα το καταστρέψουμε, ή θα μας δώσει το χάρισμα και θα το ξεπουλήσουμε. Στο έδωσε ο Κύριος το χάρισμα, τι θα το κάνεις? Πώς θα το διαχειριστείς? Έχεις την ωριμότητα, την πνευματικότητα, την ταπείνωση, την εσωτερικότητα να το στηρίξεις, να το κρατήσεις ή να το καταστρέψεις? Και δυστυχώς τις περισσότερες φορές αυτό που βλέπουμε το καταστρέφουμε. Οπότε ξέρει, γνωρίζει ο Χριστός. Γι' αυτό μου είχε πει κάποτε ένας σπουδαίος, ένας σοφός άνθρωπος, ηλικιωμένος πλέον, μου λέει: Πάτερ Χαράλαμπε, μου λέει, εγώ τι να σου πω, μου λέει, τώρα στα γεραθιά μου, πολλές φορές μου λέει γυρίζω πίσω και σκέφτομαι στη ζωή μου, σκέφτομαι τι ζητούσα από το Θεό, τι ζητούσα από τον Χριστό. Και λέω: δόξα σοι ο Θεός, σε ευχαριστώ Θεέ μου που δεν με άκουσες. Όχι που με άκουσες, που δεν με άκουσες, σε ευχαριστώ. Εγώ σου ζητούσα, σου φώναζα, σε κατηγορούσα πολλές φορές ότι δεν ακούς, ότι είσαι σκληρός, ότι είσαι παγερός, ότι έχεις κλείσει τον ουρανό σου, ότι είσαι απόν από τη ζωή των ανθρώπων. Αλλά εσύ ήξερες, εσύ γνώριζες το πότε, το πώς, το πόσο, το ξέρεις εσύ. Οπότε, ευτυχώς που δεν με άκουσες, λέει, τότε που στα ζητούσα όλα αυτά, γιατί αν μου τα έδινες, θα ήμουν κατεστραμμένος τώρα. Θα είχα καταστραφεί. Δεν μου τα έδωσες γιατί δεν έπρεπε να τα πάρω τότε, εκείνη τη στιγμή. Με τον τρόπο που εγώ τα ζητούσα. Άρα λοιπόν, η μετάνοια, η αλλαγή δεν είναι τόσο απλό πράγμα. Ο Χριστός θα μας δώσει την έμπνευση. Θα έρθει η φώτιση, αλλά αυτό θα πρέπει να το πάρεις και να το δουλέψεις. Θα πρέπει να το πάρεις, να το οριμάσεις. Μέσα στη μετάνοια, στην προσευχή, στις αρετές, στον αγώνα τον πνευματικό. Έτσι. Δεν σημαίνει ότι ήρθε η μετάνοια, τελείωσε, ακόμα που λένε μετανόησαν. Δεν είναι τόσο απλό. Δεν είναι τόσο απλό. Γι' αυτό και βλέπουμε πολλούς, το έχουμε συναντήσει και σαν κληρικοί και σαν πνευματικοί και εξομολόγοι. Πολλοί να ενθουσιάζονται, στην αρχή να έχουν ένα φοβερό ζήλο στην αρχή και σιγά σιγά αυτό να φθήνει και να φεύγουν ξανά από την Εκκλησία και να αμελούν τα πνευματικά τους καθήκοντα και να μην ζουν την εκκλησιαστική και χριστιανική ζωή και ούτω καθεξής. Γιατί? Διότι η μετάνοια μπορεί να έχει στην αρχή μια μεγάλη δόση, έτσι πλούσια δόση χάριτος, αλλά πρέπει μετά αυτό το πράγμα να δουλευτεί και να καρπίσει. Γιατί λοιπόν ο άνθρωπος, έτσι, όπως το είπα προηγουμένως, συχαίνεται τις αλλαγές? Διότι η αλλαγή έχει μέσα φόβο, έχει μέσα απώλεια. Κάτι χάνεις. Όταν αλλάζεις, κάτι χάνεις, κάτι αφήνεις που ήξερες γνωστό, που έκανες κάτι. Αμαρτωλό ήτανε, αλλά αυτό ήξερες να κάνεις, αυτό έκανες. Λάθος, αλλά αυτό ήξερες. Και τώρα πρέπει να το αφήσεις. Εσύ, παραδείγματος χάρη, ένα παράδειγμα, ήξερες, γνώριζες ότι όταν έχεις άγχος ανάψεις ένα τσιγάρο. Πίνεις ένα ποτήρι αλκοόλ. Ακούω πολλούς που λένε ότι, ξέρεις, Πάτερ, λέει, όταν γυρίζω, λέει, από τη δουλειά, λέει, μου αρέσει να βάζω ένα ποτηράκι. Αλλά ξέρετε, αυτή είναι ύπουλη συνήθεια, Είναι συνήθεια. Ποτηράκι. Στο τέλος καταντάς αλκοολικός. Και έχει γίνει αυτό πολλές φορές. Έχει γίνει, δεν είναι δηλαδή φαντασία. Έτσι. Ή ξεκινάς 1, 2, 3 τσιγάρα και στο τέλος γίνεσαι ένας μανιώδης καπνιστής. Είναι αυτό που λέμε, η δύναμη της συνήθειας. Αλλά ας έρθουμε στο θέμα. Έχεις μάθει έναν τρόπο απλό, άμεσο, να χαλαρώνεις. Όταν σου λέει ο άλλος ότι ξέρεις αυτός ο τρόπος είναι καταστροφικός. Δεν είναι τρόπος αυτός υγιής να χαλαρώνεις. Δεν είναι γόνιμος, δεν είναι δημιουργικός, δεν είναι πνευματικός. Πρέπει να βρεις έναν άλλο τρόπο. Λέγε την ευχή, βγες να περπατήσεις. Κάνε κάτι δημιουργικό, κάνε κάτι όμορφο. Μπες στην προσευχή, να χαλαρώσεις. Αν θέλεις με αυτόν τον τρόπο και θέλεις τη χαλάρωση και ζητάς χαλάρωση, συνδέσου, μίλα, επικοινώνησε. Αυτός είναι ένας άλλος τρόπος.
Εφόσον είναι άλλος τρόπος, έχει ένα άγχος. Έχει μια αβεβαιότητα. Είναι κάτι καινούριο. Οπότε τι κάνεις? Φοβάσαι να αφήσεις το παλιό. Το γνώριμο, αυτό που ξέρεις και αυτό που γνωρίζεις και το ξέρω το κάνεις πολύ καλά. Και λες, ναι, αλλά εγώ ξέρω τώρα να πίνω, τι θα κάνω τώρα? Πώς με την προσευχή, τώρα θα χαλαρώσω εγώ, ας πούμε, παραδείγματος χάρη. Θα ηρεμήσω, ή θα διαβάσω ένα βιβλίο, ή θα ακούσω μια ομιλία, ή θα βγω ένα περίπατο, δεν θα έχω μάθει αυτά να τα κάνω. Οπότε υπάρχει στην αλλαγή ένας φόβος και μια απώλεια ότι κάτι θα χάσω, έτσι. Λέει ένας σπουδαίος σοφός που μου άρεσε πάρα πολύ, το κράτησα, λέει εδώ πέρα ότι οι αλυσίδες, λέει, των συνηθιών μας, είναι πολύ ελαφριές να τις νιώσουμε, δεν τις νιώθεις. Δηλαδή, κάνεις κάτι στην αρχή, πίνεις, καπνίζεις, βρίζεις, συμπεριφέρεσαι νευρικά, με θυμό, δεν ξέρω τι. Στην αρχή είναι τόσο ελαφριές, λέει, οι αλυσίδες, που δεν τις νιώθεις. Μέχρι να είναι τόσο βαριές που δεν μπορεί να τις σπάσεις μετά. Πολύ ωραίο αυτό. Δηλαδή, οι αλυσίδες των συνηθιών μας είναι τόσο ελαφριές που δεν τις νιώθεις, μέχρι εκείνη τη στιγμή που θα είναι τόσο βαριές που δεν μπορεί να τις σπάσεις. Τα πάθη μετά σε καταπίνουν. Τα πάθη μετά σε καταπίνουν. Οπότε είναι οι συνήθειες σαν μια μεταξωτή κλωστή, την οποία υφαίνουμε κάθε μέρα λίγο και στο τέλος φτιάχνουμε ένα ιστό, φτιάχνουμε ένα κουκούλι στο οποίο μέσα μπαίνουμε και εγκλωβιζόμαστε. Και είσαι εγκλωβισμένος μετά. Είσαι εγκλωβισμένος, είσαι θύμα τεράστιο των συνηθιών σου. Οπότε αλλάζει ο άνθρωπος, βεβαίως και αλλάζει. Είναι το πυρηνικό, το θεμελιώδες, το ριζικό κήρυγμα του Χριστού, η μετάνοια. Όμως, εδώ χρειάζεται να κάνουμε μία διάκριση. Ο Χριστός μιλάει απλώς για μία αλλαγή, για μετάνοια. Ο Χριστός τι εννοεί όταν λέει μετάνοια? Υπάρχει κάποια διαφορά? Τι σημαίνει μετάνοια? Βαθύτερα, τι σημαίνει μετάνοια? Καταρχάς να πούμε ότι ο άνθρωπος, όπως είπαμε, μπορεί να αλλάξει με δύο παράγοντες. Πρώτον, με τη χάρη του Αγίου Πνεύματος, η χάρη του Αγίου Πνεύματος, και δεύτερον, η δική του προσπάθεια. Όταν λείπει το ένα από το άλλο δεν γίνεται τίποτα. Χρειάζεται αυτή η συνεργεία. Ο Θεός δεν μπορεί να ευλογήσει κάτι που δεν έχει μέσα τη δική σου ενέργεια, τη δική σου προσφορά, το δικό σου κομμάτι, το δικό σου αγώνα. Λέει ο Άγιος Παΐσιος. Είσαι, λέει, στην έρημο και θέλεις νερό. Δεν θα σου δώσει ο Θεός νερό. Δεν πρόκειται να σου δώσει νερό ο Θεός, λέει, εάν εσύ ο ίδιος δεν ψάξεις, δεν σκάψεις, δεν λινδρώσεις, δεν αγωνιστείς να βρεις νερό. Δεν πρόκειται να σου δώσει. Γιατί δεν θέλει να ευλογήσει μία τεμπελιά, μία αναβλητικότητα. Έτσι, πρέπει πρώτα εσύ να δείξεις έστω τη μικρή. Και θα πει κάποιος, μα ξέρεις, όταν είμαι εκεί κάτω, δεν έχω δύναμη. Δεν πειράζει τη λίγη, αυτή την αδύναμη δύναμη. Το λίγο σου. Αυτό το λίγο που κρύβει μέσα διάθεση, πρόθεση, αυτό το λίγο θα το ευλογήσει ο Χριστός. Θα το κάνει πάρα πολύ. Θυμηθείτε την ευλόγηση των 5 άρτων και των ψαριών που χόρτασαν χιλιάδες. Και τι? Το λίγο μπορεί να το κάνει πολύ ο Χριστός. Τη δική σου μικρή προσπάθεια την ευλογεί και τη μεταπλάθει και την κάνει τεράστια. Οπότε κάνε αυτό που εσύ μπορείς. Ποια είναι λοιπόν η διαφορά? Η διαφορά είναι ότι η μετάνοια είναι κάτι πολύ ριζικό. Δηλαδή η μετάνοια είναι μια οριστική, ολιστική ανατροπή του ανθρώπου προς τον Χριστό. Γυρίζει τα πάντα στον Χριστό. Όλη η ύπαρξή του στρέφεται στο πρόσωπο του Χριστού. Αρχίζει και βλέπει τον Χριστό. Όλη η ζωή του είναι χριστοκεντρική. Τα πάντα έχουν αναφορά στο πρόσωπο του Χριστού. Αυτή είναι η μετάνοια. Η αλλαγή μπορεί να είναι και ένα ψυχολογικό τέχνασμα. Μπορεί να είναι και μια ψυχολογική, ας το πούμε έτσι, κατάσταση μέσα, η οποία πότε είναι ένας συναισθηματισμός. Ένας συναισθηματισμός που σήμερα είναι έτσι, αύριο μπορεί να είναι αλλιώς και να μην έχει καμία βάση. Όμως, ας δούμε 2-3 βασικά πράγματα για την αλλαγή. Καταρχάς, δεν αλλάζει κανείς
και αυτό προσέξτε το, γιατί το συναντάμε πολλές φορές μέσα στην οικογένεια, δεν αλλάζει κανείς επειδή θα το πει κάποιος άλλος. Δεν πρόκειται να αλλάξει. Πολλές φορές βλέπουμε στα ζευγάρια μέσα ο σύζυγος ή η σύζυγος να έχουν γνωριστεί με τον Χριστό, να έχουν μία πρόοδο μέσα στην πνευματική εν Χριστώ ζωή και θέλουν τα παιδιά τους, ο σύζυγός τους και αυτοί να μπουν σε αυτήν μέσα τη ζωή, αλλά ξεχνάνε ένα πάρα πολύ βασικό, ότι ο κάθε άνθρωπος είναι μοναδικός, ο κάθε άνθρωπος είναι ιδιαίτερος, ο κάθε άνθρωπος ενώπιον του αιωνίου Θεού είναι μοναδικό πρόσωπο και έχει το μοναδικό ψυχικό του χρόνο. Εσένα την άγγιξε την ψυχή σου ο Χριστός σήμερα, δεν ξέρω αν την άγγιξε του άλλου. Δεν ξέρω αν ήρθε η ώρα του άλλου ακόμα. Δεν ξέρω αν είναι ο άλλος έτοιμος ακόμα. Εάν θέλει, αν είναι έτοιμος, εάν αγγίθηκε. Αυτό δεν το γνωρίζουν. Δεν μπορεί λοιπόν εσύ με ιδεολογήματα να καταπιέσεις τον άλλον άνθρωπο και να τον βάλεις στα δικά σου μέσα πόδια, παπούτσια, θέλω, πρέπει. Δεν τον καταπιέζεις και αυτό τι κάνει, φέρνει αντίδραση. Και το συναντάμε πάρα πολλές φορές αυτό. Αυτό φέρνει τεράστια αντίδραση έπειτα. Μάλλον κάποιο αμάξι ενοχλεί, Σκεφτείτε το αμάξι σας. Ξέρει αν πείτε λίγο νερό. Λοιπόν, εντάξει, συνεχίζουμε σιγά σιγά, θα το βρούμε. Θα το βρούμε. Λοιπόν, οπότε δεν αλλάζει κανείς επειδή το είπε κάποιος άλλος. Και θα δείτε ότι πολλές φορές θα δείτε ότι ακόμη και σε μια σχέση την οποία βλέπετε ότι η σχέση διακυβεύεται, δεν πάει καλά, το ζευγάρι ας πούμε έχει κάποια προβλήματα, και στην αγωνία πάνω, στον φόβο ότι θα χάσω τον άλλο, και με καλή διάθεση λέει θα αλλάξω, πίστεψέ με, θα αλλάξω. Και αυτό κρατάει εβδομάδες, άντε πολύ ένα μήνα, και μετά από λίγο πάλι στα ίδια και στα γνωστά. Διότι δεν αλλάζει κάποιος επειδή του το είπε κάποιος άλλος. Δεν αλλάζουμε επειδή διαβάσαμε ένα βιβλίο. Δεν αλλάζουμε επειδή ακούσαμε απλά μια ομιλία. Χρειάζεται κάτι πολύ βαθύτερο. Χρειάζεται μέσα μας να γίνει μια εσωτερική ρήξη με την αμαρτία, με το παρελθόν, με το κακό. Χρειάζεται να νιώσεις ότι η ζωή που κάνεις δεν σου πάει, ότι καταστρέφεσαι, αλλά αυτό να είναι πολύ δικό σου, να είναι πολύ εσωτερικό, να πεις δεν πάει άλλο, ως εδώ, αυτό με καταστρέφει. Και πάλι ξέρετε, ενώ θα το πείτε και ενώ θα το καταλάβετε το μυαλό, πάλι δεν θα αλλάξετε εύκολα. Διότι είναι τόσο η δύναμη της συνήθειας, είναι τόσο δυνατά τα πάθη μέσα μας, που αν δεν έρθει η χάρη του Χριστού, δεν ξεριζώνονται εύκολα αυτά τα πράγματα. Και το λέω θα αλλάξω. Από Δευτέρα λέμε θα κάνω δίαιτα. Δεν κάνεις. Το λες, δεν κάνεις. Είναι η δύναμη της συνήθειας που λέμε εδώ πέρα μέσα. Θα δούμε λοιπόν παρακάτω εμείς τι θα προτείνουμε. Να δούμε και λίγο την ώρα, να έχουμε μια εικόνα. Ωραία. Λοιπόν, άρα λοιπόν αυτό που χρειάζεται είναι να γίνει η αλλαγή μέσα μας πρώτα. Μέσα μας να γίνει η αλλαγή. Τώρα θα πρέπει να ξέρουμε ότι ένας πάρα πολύ καλός σύμβουλος στις αλλαγές ποιος είναι. Δηλαδή, οι περισσότερες αλλαγές πότε γίνονται. Πότε συνήθως αλλάζει ο άνθρωπος. Τις περισσότερες φορές ο άνθρωπος αλλάζει όταν πονάει. Δηλαδή ο πόνος είναι ένα μεγάλο σημείο αλλαγής. Όταν γκρεμίζονται οι ψευδαισθήσεις μας. Όταν ο άνθρωπος αισθάνεται ότι, όπως είπαμε προηγουμένως, ο τρόπος με τον οποίο ζει δεν πάει άλλο. Όταν βλέπει ότι αυτό το οποίο ζω, αυτό το οποίο νιώθω, με τον τρόπο με τον οποίο πολιτεύομαι δεν με οδηγεί πουθενά και λες πρέπει να αλλάξω. Κάποτε ήμουνα σε ένα κελί του Αγίου Όρους. Και καθόμαστε εκεί πέρα στο σαλονάκι που είχε και περιμέναμε τον γέροντα να τον δούμε και να τον μιλήσουμε. Και κάποια στιγμή πιάσαμε τη συζήτηση γύρω από το θέμα της μετάνοιας. Και λέγαμε τώρα διάφορα πατερικά χωρία, ευαγγελικά χωρία, κάναμε μεγάλες αναλύσεις, λέγαμε διάφορα πράγματα. Εκεί υπήρχε λοιπόν ένας άνθρωπος, ο οποίος ήταν συντετριμμένος.
Τον έβλεπες ότι ο άνθρωπος αυτός είχε ένα εσωτερικό πόνο, μια εσωτερική συντριβή. Κάτι συνέθλιβε την ύπαρξή του, την ψυχή του. Είχε περάσει πολλούς χειμώνες εσωτερικούς, ας πούμε. Είχε βιώσει μεγάλες ερημιές. Και όπως μας άκουγε και λέγαμε διάφορες φιλοσοφίες εκεί πέρα, τα οποία ήταν όλου του μυαλού μας, διαβασμένα τα είχαμε. Διαβασμένα, αλλά όχι βιωμένα. Δεν ήταν βιωμένες αλήθεια, το είχαμε διαβάσει. Κάποια λοιπόν στιγμή μας σηκώνει το κεφάλι μας, λέει, να σας πω κάτι, ορίστε. Λέει, η μετάνοια, λέει, ξέρετε από τι προέρχεται? Μου λέμε, από τι? Λέει, όταν ο άνθρωπος συγχαθεί τον ίδιο τον εαυτό του, από τον κορεσμό, μου λέει, τον κορεσμό της αμαρτίας, όταν εκεί που δεν πάει άλλο, πιάνει σπάτο, τέλμα, τέλος. Έλεγε ο Παπά-Ανανίας, ο μακαριστός, ο Κουστένης, έλεγε ότι πολλές φορές, λέει, έβγαινα, λέει, κάποια βράδια, λέει, εκεί στα Εξάρχεια, εκεί, έβγαινα, λέει, πολλές φορές, λέει, έξω. Έβγαινα πολλές φορές, λέει, έξω, λέει, εκεί να πετάξω, λέει, τα σκουπίδια. Και μου ερχόταν, λέει, να πετάξω, λέει, μπαζί τον εαυτό μου. Αυτές δεν είναι φράσεις απελπισίας, δεν το πάρετε έτσι. Μην ψυχολογήσουμε αυτά τα λόγια. Δεν είναι πράξεις απελπισίας αυτά. Στην πραγματικότητα αυτά είναι λόγια εσωτερικά, υπαρξιακά. Δηλαδή που δείχνουν πολλές φορές ότι υπάρχουν κάποιοι περίοδοι στη ζωή μας που νιώθουμε πολύ κουρασμένοι. Που νιώθουμε αυτές τις σκοτεινές νύχτες της ύπαρξής μας. Τότε που έχει αποσυρθεί εντός εισαγωγικών ο Θεός. Τότε που κρύβεται ο Θεός. Τότε η σιωπή του Θεού. Αυτή η ερημία, αυτό που λένε οι πατέρες ως την θεοεκακάλυψη. Που σε αφήνει ο Θεός να δοκιμαστείς, δεν λείπει, είναι εκεί, αλλά σε αφήνει να δοκιμαστείς, σε αυτή μέσα τη σιωπή του. Οπότε λοιπόν, τις περισσότερες φορές αλλάζουμε γιατί πονάμε, δεν πάει άλλο. Καταστρέφομαι, χάνομαι, οπότε ζητάω την αλλαγή. Η αλλαγή όμως, όπως είπαμε προηγουμένως, έχει μέσα της ένα ξεβόλεμα. Για να αλλάξεις πρέπει να σηκώσεις σταυρό. Για να αλλάξεις πρέπει να αναλάβεις τις ευθύνες σου. Πρέπει να αναλάβεις το κόστος που έχουν οι αλλαγές σου. Ξέρετε, πολλές φορές όταν αλλάζουμε, αυτό δεν αρέσει στον περίγυρό μας. Όταν πολλές φορές βρίσκουμε το δικό μας νόημα, το δικό μας εαυτό, τη δική μας φωνή, αυτό δεν αρέσει στους άλλους. Γι' αυτό και μας λένε είσαι εγωιστής, άλλαξες, δεν σε αναγνωρίζω. Όχι, μια χαρά είμαι. Είναι η πρώτη φορά που με αναγνωρίζω. Είναι η πρώτη φορά που ακούω τι θέλω. Είναι η πρώτη φορά που βρίσκω και αντιλαμβάνομαι τις πραγματικές μου ανάγκες. Ότι είμαι εικόνα Θεού. Ότι έχει ένα νόημα η ζωή μου εδώ στο σύμπαν. Ότι έχω μια αποστολή. Ότι έχω ένα χάρισμα. Ότι έχω ένα στοιχείο. Ότι έχω δυνατότητες, χαρίσματα. Ότι πρέπει να ζήσω. Δεν ήρθα εδώ πέρα απλώς να επιβιώσω. Δεν με έφτιαξε ο Θεός με όλη αυτή την φαντασιακή δημιουργία του, την ασύλληπτη δημιουργικότητα και προνοητικότητα και σοφία του, απλά για να επιβιώνω. Μου έδωσε τη ζωή ως δώρο, ως χάρισμα, να τη ζήσω, να την χαρώ. Ο Χριστός ήρθε και λέει ότι ήρθα είναι ζωή έχετε και περισσόν έχετε. Να έχετε ζωή, να έχετε. Η Ανάσταση δεν είναι μια προσμονή του θανάτου. Δεν λατρεύουμε το θάνατο και λέμε άντε να έρθει να πεθάνουμε, να ξεμπερδεύουμε με τη ζωή αυτή. Αυτό δεν είναι χριστιανισμός αυτό το πράγμα. Ο χριστιανισμός δεν είναι άρνηση της ζωής, είναι η χαρά, η μεταμόρφωση της ζωής σε γλέντι αιωνιότητος. Δηλαδή το πώς τα μέλλοντα φωτίζουν τα παρόντα, το πώς δηλαδή το μέλλον, τα έσκατα της Βασιλείας του Θεού μπαίνουν στο παρόν, το φωτίζουνε, του δίνουν χαρά, το μεταμορφώνουνε, το κάνουν σημαντικό ακόμη και την αρρώστια, την κάνουν πύλη σοφίας, ακόμη και τη δυσκολία, την κάνουν και αυτοί έναν δρόμο προς την αρετή. Τα πάντα μεταμορφώνται με την Ανάσταση. Η Ανάσταση δεν είναι ένα γεγονός το οποίο περιμένεις απλά να πεθάνεις. Ξεκινάει από τώρα, γι' αυτό και λέει ο Άγιος Πορφύριος, προσέξτε διότι το αποτύπωμα του παρόντος θα πάρετε στην αιωνιότητα. Εδώ κτίζεις την αιώνια ζωή. Αυτό που είσαι εδώ αποτυπώνεται στην ψυχή σου και το κουβαλάς και φεύγεις μαζί. Αν είσαι φως, είσαι φως. Αν έχεις χαρά, αν έχεις μέσα σου δοξολογία, ευχαριστία. Μπορεί να είσαι ένας γκρινιάρης, ένας μίζερος, ένας σκοτεινός, ένας κακός άνθρωπος και να περιμένεις σε μια άλλη ζωή κάτι. Η Ανάσταση είναι αυτό ακριβώς, δηλαδή ότι
ότι το μέλλον της αιώνιας ζωής φωτίζει το τώρα, οπότε το μεταμορφώνει. Και αυτό εμείς πρέπει να το ζούμε. Γι' αυτό και λέει ο Άγιος Πορφύριος, τα πάντα να τα χαίρεστε. Τα πάντα να χαίρεστε, λέει. Και τη θάλασσα και το φως και τον ήλιο και το φεγγάρι και το φαγητό και το μπάνιο και την παρέα και τις εκδρομές, την προσευχή, τη λατρεία, τα πάντα, λέει, να χαίρεστε. Από τις μικρές, λέει, αγάπες πάμε στις μεγάλες. Δηλαδή, μάθε να χαίρεσαι ένα φαγητό, να λες δόξα σε ο Θεός. Μάθε να χαίρεσαι μία παρέα, μάθε να χαίρεσαι ένα περίπατο, μάθε να χαίρεσαι κάτι απλό, καθημερινό, για να μπορέσεις να πας και σε κάτι ανώτερο και πνευματικό. Βγες δηλαδή από αυτή τη μεγάλη κατάρα, η οποία ονομάζεται γκρίνια, έτσι. Άρα λοιπόν η αλλαγή, η μετάνοια θέλει ξεβόλεμα, θέλει σταυρό, έχει μέσα κόστος. Τι άλλο έχει? Για να μετανοήσεις τι πρέπει να γίνει? Πρέπει να ραγίσεις, δηλαδή πρέπει να επιτρέψεις τον εαυτό σου να ραγίσει. Όταν είσαι τόσο σκληρός, όταν είσαι τόσο συμπαγής, όταν από παντού είσαι μονωμένος, από πού θα μπει το φως? Από πού θα μπει ο αέρας? Από πού θα μπει το καινούριο, το νέο? Είσαι σκληρός, είσαι κλειστός. Νιώθεις καταρχάς πολλές φορές μέσα στην εκκλησία, επειδή νηστεύουμε, επειδή πάμε στην εκκλησία, επειδή κάνουμε μια ελεημοσύνη, μια προσευχή, αισθανόμαστε και αυτάρκης. Δηλαδή αισθανόμαστε τον Φαρισαίο, τα έχω όλα, είμαι εντάξει, οκ, δεν χρειάζομαι κάτι. Εσείς η αμαρτωλοί να τα βρείτε με το Θεό. Μια χαρά είμαι, καλά είμαι. Δεν έχω σκοτώσει, δεν έχω κλέψει, μια χαρά είμαι, τι έχω? Είμαι αυτάρκης. Όταν νιώθεις έτσι, από πού να μπει η χάρη του Θεού μέσα σου? Το φως. Το φως για να μπορέσει να μπει κάπου χρειάζεται μια ρογμή. Οπότε πρέπει να επιτρέψεις τον εαυτό σου να ραγίσει. Δηλαδή να επιτρέψεις την αλήθειά σου, να επιτρέψεις τον εαυτό σου να είναι αληθινός, να μην μασκαρεύεσαι, να μην παίρνεις ρόλους, να μην παίρνεις τα συναισθήματα, να τα βάζεις κάτω το χαλί. Να ζεις την αλήθειά σου. Λέει ο Άγιος Λουανός, κράτα το νου σου στον άδει και μην απελπίζεσαι. Τι σημαίνει αυτό? Μη φοβάσαι να συναντηθείς με το σκοτάδι σου. Μη φοβάσαι να συναντηθείς με το σκοτάδι σου. Μη θες να το εξοραΐθεις. Μη θες να λες ότι δεν τρέχει τίποτα, όλα είναι καλά, όλα είναι υπέροχα. Δεν είναι όλα υπέροχα, ούτε είναι όλα καλά. Μην κρύβεις τον πόνο, μην φοβάσαι να συναντηθείς με το αρνητικό συναίσθημα. Κατέβα στον άδει σου και μην απελπίζεις, λέει. Μην απελπίζεις. Γιατί μέσα εκεί στον άδει θα σε συναντήσει ο Χριστός. Δεν είναι τυχαίο ότι ο Χριστός με την Ανάσταση κατεβαίνει τριήμερος επί τον άδει. Κατεβαίνει στο θάνατο να μιλήσει. Γιατί? Διότι κατεβαίνει μέσα εκεί στο σκοτάδι. Δεν το φοβάται το σκοτάδι. Ο Χριστός δεν τρομάζει από το σκοτάδι. Δηλαδή, ο Χριστός δεν τρομάζει από την αμαρτία μας. Ο Χριστός δεν τρομάζει από τα λάθη μας. Ο Χριστός δεν τρομάζει από τα πάθη μας. Από τι τρομάζει? Από τον εγωισμό μας. Από την αλαζονία μας. Από τη σκληροκαρδία μας. Από αυτή την αίσθηση ότι εγώ τα έχω λύσει όλα, τα ξέρω όλα, τα γνωρίζω όλα, δεν έχω ανάγκη να ακούσω, δεν έχω ανάγκη να διαβάσω, δεν έχω ανάγκη να μελετήσω, δεν έχω ανάγκη να προσευχηθώ, δεν έχω ανάγκη τίποτα. Διότι τα έχω όλα λύσει, είναι όλα λυμμένα σε μένα. Οπότε από πού να μπει? Και από πού να υπάρξει μετάνοια, από πού να υπάρξει αλλαγή? Γι' αυτό και βλέπετε στην εκκλησία αγιάζουν ποιοι? Ποιοι? Οι μεγάλοι αμαρτωλοί. Πόρνες, ληστές, δολοφόνοι. Προχθές γιορτάζαμε του Αγίου Μωυσέως του Αιθίωψη. Διαβάστε το βίο του να δείτε. Μέγας ληστής, εγκληματίας. Άνοιξε η καρδιά του, μετανόησε, γιατί ήταν ανοιχτός. Ήταν ανοιχτός. Είχε συντριβεί, ήταν αυθεντικός. Όταν αμάρτανε. Αλλά όταν μετανοούσε κιόλας. Εμείς ούτε αμαρτάνουμε ούτε μετανοούμε. Διότι δεν είμαστε αληθινοί, είμαστε ψεύτικοι σε ό,τι κάνουμε. Και η αμαρτία μας είναι ψεύτικη και η μετάνοιά μας είναι ψεύτικη. Πρέπει να είσαι αληθινός για να υπάρξει πραγματική μετάνοια. Και όταν νευριάζω, και όταν συγχωρώ. Και όταν αγαπώ. Είμαι αυθεντικός. Όταν είσαι αυθεντικός, ποιο είναι το κέρδος? Ότι στην αλήθειά σου κάτι θα γίνει. Θα σου δώσω αυτές τις ευκαιρίες. Αλλά να είσαι τίμιος με τον εαυτό σου, να είσαι αληθινός με τον εαυτό σου. Μην υποκρίνεσαι, μην κρύβεσαι από τον εαυτό σου. Πες, αυτός είμαι, Κύριε. Αυτός είμαι. Έλεγε ο παπά Ανανίας ο Κωνσταντίνης, έτσι έλεγε καμιά φορά. Έλεγε ότι εγώ δεν έκανα, λέγε, παπάς, ας πούμε. Αλλά έλεγα, λέει, του Θεού, λέει, δεν ήξερες τα χάλια μου, τι με έκανες? Αφού ήξερες ποιος είμαι. Τι επέτρεπες και μ' άφηνες να γίνω? Μια αυθεντικότητα με τον Θεό, μια ειλικρίνεια.
Αυτούς τους διαλόγους τους φοβερούς που έχει στο ψαλτήρι μέσα με τον Δαβίδ, ο οποίος είναι τόσο ειλικρινής. Όταν ευριάζει το Θεό του το λέει, θύμωσα μαζί σου, είμαι θυμωμένος, έχω παράπονο, είμαι πληγωμένος, είμαι απογοητευμένος. Έτσι. Μη ενοχοποιώντας τα συναισθήματα. Οπότε η μετάνοια θέλει και ράγισμα. Θέλει ξεβόλεμα, θέλει σταυρό, θέλει ευθύνη, θέλει και ράγισμα. Και θέλει, όπως είπαμε, και αυθεντικότητα. Να είσαι αυθεντικός. Τι άλλο θέλει? Στην αλλαγή και στη μετάνοια πρέπει να είσαι έτοιμος, προετοιμασμένος να αποτύχεις. Δηλαδή, είσαι έτοιμος να πάρεις το ρίσκο μιας αποτυχίας. Είσαι έτοιμος να μπεις σε αυτόν τον πνευματικό γόνα. Γιατί το λέω αυτό? Το λέμε αυτό γιατί πολλές φορές βλέπουμε ότι όλα θέλουμε στη ζωή μας να τα ελέγχουμε. Όλα θέλουμε να είναι σε κουτάκια, όλα θέλουμε να είναι τακτοποιημένα. Βλέπουμε ότι κάτι δεν πάει καλά, θέλουμε να κάνουμε μια αλλαγή στη δουλειά που κάνουμε, στο επάγγελμα που κάνουμε, αλλά θέλουμε να είμαστε και σίγουροι ότι στην άλλη δουλειά που θα πάμε, ή στο άλλο επάγγελμα που θα κάνουμε, ή στην άλλη σχέση που θα φτιάξουμε, ή στον άλλο, δεν ξέρω τι, οτιδήποτε είναι αυτό, πρέπει να είναι τα πράγματα σωστά, μετρημένα, τακτοποιημένα, σίγουρη συνταγή επιτυχίας. Έτσι δεν αλλάζει κανείς. Κανείς δεν αλλάζει έτσι. Γιατί η αλλαγή και η μετάνοια έχει ρίσκο μέσα. Αφήνεσαι στον έρωτα του Θεού. Δεν σου λέει ότι εγώ πώς θα σε βάλω στον παράδεισο. Αφήνεσαι στη σχέση αυτή. Αφήνεσαι. Λες, εγώ σ' αγαπώ. Εγώ θεωρώ ότι είσαι η σωτηρία μου, είσαι η λατρεία μου, είσαι ο έρωτάς μου. Και αφήνομαι σε αυτή τη σχέση. Και όπου μας πάει. Αυτές είναι οι πραγματικές, οι ζωντανές, οι αληθινές σχέσεις. Όχι οι μετρήσιμες. Όχι αυτές που κρατάς βερεσέδια. Όχι αυτές που γράφεις και σβήνεις. Τι μου χρωστάς και τι σου οφείλω. Αυτό δεν είναι σχέση. Αυτό είναι μαθηματικά, αυτό είναι χημεία, αυτό είναι. Δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να είναι. Μπακαλίστικες καταστάσεις, αλλά δεν είναι σχέση. Για να υπάρξει λοιπόν πραγματική αλλαγή και πραγματική μετάνοια, πρέπει να είμαστε έτοιμοι μέσα μας ότι μπορεί και να αποτύχω. Ότι μπορεί και να τα κάνω όλα χάλια. Αλλά όμως αξίζει και θέλω και επιθυμώ και μπορώ να προσπαθήσω και να κάνω αυτό το άλμα. Τώρα τι κάνω και πώς το κάνω, θα ρωτούσε κάποιος. Και εδώ θα κλείσουμε σιγά σιγά λέγοντας έτσι μερικές απλές σκέψεις οι οποίες μπορεί και να μας βοηθήσουν. Έτσι. Πρώτον, να πούμε ότι στη μετάνοια και γενικά στις αλλαγές δεν υπάρχουν έτοιμες συνταγές. Δηλαδή δεν υπάρχει μια κονσέρβα την οποία πάμε και λέμε κατέβασέ μου ότι από το ράφι αυτό είναι δικιά μου. Δεν είναι σίγουρο. Δεν γνωρίζουμε εάν ο τρόπος με τον οποίο άλλαξα εγώ ή μεταμορφώθηκα ή ο τρόπος που ήρθε ο Χριστός και με συνάντησε εμένα ταιριάζει και σε σένα. Δεν το ξέρω αυτό. Δεν το γνωρίζω. Οπότε δεν έχουμε μία απάντηση για όλους. Γιατί ο καθένας από εμάς είναι τελείως μοναδικός και τελείως ξεχωριστός και η μετάνοια είναι μια πολύ προσωπική υπόθεση στη σχέση εμένα και του Θεού. Το δεύτερο είναι ότι πρέπει να φτιάξω ένα πλαίσιο χάριτος και θετικότητος. Δηλαδή δεν μπορώ να αλλάξω εάν δεν δημιουργήσω μια ατμόσφαιρα από την οποία, και κατάσταση από την οποία θα αντλώ δύναμη και χάρη και ενέργεια. Βάζω στη ζωή μου την προσευχή. Βάζω στη ζωή μου μέσα αυτή την ανεξάντλητη πηγή που είναι η προσευχή, η οποία θα μου δώσει δύναμη, καθαρότητα, ενέργεια, χαρά. Θα με ενδυναμώνει καθημερινά. Θα φωτίζει και θα κινεί τις αποφάσεις μου και τις επιλογές μου. Δεν μπορώ διαφορετικά. Διότι η αλλαγή, επειδή έχει κόστος, έχει και κούραση, θα με εξαντλήσει. Από κάπου πρέπει να παίρνω ενέργεια, από το σώμα και το αίμα του Χριστού, από την προσευχή, από τη λατρεία. Δεν γίνεται διαφορετικά να έχω μία πηγή αναφοράς, μία πηγή, μία δεξαμενή, από την οποία θα αντλώ δύναμη και ενέργεια σε αυτόν τον αγώνα και σε αυτές τις αλλαγές. Το δεύτερο, το είπα προηγουμένως και λίγο, είναι ότι φτιάχνω μικρούς στόχους. Μικρούς στόχους. Δηλαδή, δεν ζητάω το απόλυτο. Δεν ζητάω το απόλυτο. Δείτε ο Χριστός τι ωραία μέσα στο Ευαγγέλιο μας το παρουσιάζει. Τι λέει ο Χριστός? Λέει ότι το τέλειο, το ανώτερο, το απόλυτο είναι αγαπήσεις τον πλησίο σου, αγαπήσεις τον πλησίο ως τον ίδιο στον εαυτό. Να αγαπήσεις τον πλησίο στον εαυτό σου. Να αγαπήσεις τους εχθρούς. Αυτό είναι το απόλυτο.
Και αυτό είναι και μια εschατολογική πραγματικότητα. Δεν ξέρω στον κόσμο, αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολο να συμβεί, αλλά είναι μια εschατολογική προοπτική. Κάποιοι Άγιοι βέβαια το κατάφεραν και τον κόσμο τούτο, αλλά πάλι με τη χάρη και πάλι με την χάρη, ενέργεια του Θεού. Όμως αυτό που μας ζητάει την ίδια στιγμή, σου λέει ότι αν δεν μπορείς να κάνεις αυτό, τουλάχιστον μην κάνεις αυτό που δεν θες να σου κάνουν. Αυτό είναι πιο ιδιωτελές. Αλλά στο δίνει ο Χριστός όμως, δεν στο αρνείται. Στο δίνει. Αν δεν μπορείς αυτό το τέλειο, κάνε το άλλο. Μην κάνεις αυτό που δεν θες να σου κάνουν. Είναι ένα επόμενο σκαλοπάτι. Και στους πατέρες της Εκκλησίας το δούμε πολύ, πολύ έντονο αυτό, πολύ χαρακτηριστικό. Πάει λέει, μια ομάδα νέων ανθρώπων ζηλωτών που έχουν έτσι όρεξη και πνευματική ζωή σε ένα γέροντα, του λένε γέροντα, θέλουμε να κερδίσουμε την αιώνια ζωή. Αυτά ήταν πλούσιοι, ήταν πλουσιόπαιδα. Λέει ωραία, ξέρετε τι λέει το Ευαγγέλιο, δώστε τα υπάρχοντά στους φτωχούς, μοιράστε και ελάτε εδώ πέρα μαζί μας. Λέει δεν μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Λέει αν δεν μπορείτε να το κάνετε αυτό, δώστε τα μισά. Λέει ούτε αυτό μπορούμε να το κάνουμε. Λέει αν δεν μπορείτε τα μισά, θα δώσω το δεύτερο, το 1/3. Λέει ούτε αυτό μπορούμε να το κάνουμε. Λέει τότε πείτε στον υποτακτικό να βάλει λίγο σούπα να πιείτε τις άρρωστες. Δηλαδή τους έδωσε δυνατότητα, δεν μπορεί να το κάνει το άλλο. Δεν μπορεί να το κάνει το παρακάτω. Έρχονται πολλοί άνθρωποι και λένε έχω πληγωθεί από αυτόν τον άνθρωπο, τη γειτόνισσα, τη φίλη μου, την αδερφή μου, τον αδερφό μου, τον σύζυγό μου. Είμαι πληγωμένος, είμαι πονεμένος. Εντάξει. Μπορείς σε πρώτη φάση να μην μπορεί να τον συγχωρέσεις. Κατανοητό ανθρώπινο, είσαι μια πληγή, αιμορραγή. Ας θεωρήσουμε ότι όντως υποφέρεις. Μην το κάνεις αυτό, δεν το νιώθεις και δεν είσαι έτοιμος ακόμη. Αλλά μπορείς όμως να μην του κάνεις κακό. Μπορεί να μην τον εκδικηθείς. Μπορεί να μην χαίρεσαι με το πάθος του, με την αδυναμία του. Να μην ζητάει εκδίκηση η καρδιά σου. Μπορείς εκεί που θα κάτσεις, στην παρέα που θα πας, να μην τον κουβεντιάζεις. Γιατί εμείς δεν είναι μόνο ότι μαλώνουμε, το κουβαλάμε. Πάμε στις παρέες, το κουβεντιάζουμε, τον εθάβουμε, του βάζουμε πάνω χώμα, φθάρι. Τα πάντα το κάνουμε. Δηλαδή ασχολούμαστε, ζητάμε το κακό του. Δηλαδή υπάρχουν στάδια τα οποία μπορεί κανείς να αντιμετωπίσει. Άρα λοιπόν, βάζε μικρούς στόχους και ξεκίνα σιγά σιγά, το ίδιο και στην προσευχή. Ξεκίνα 3 λεπτά, πήγαινε στα 5 λεπτά, πήγαινε στα 10 λεπτά, πήγαινε στη μισή ώρα και αν αυτό το σταθεροποιήσεις τουλάχιστον 1 μήνα θα δεις ότι μπορεί να πας ακόμη παρακάτω. Μη βιάζεσαι, μη θέλεις να κάνεις μεγάλα άλματα, εντυπωσιακά ενδεχομένως εντυπωσιακά, τα οποία όμως δεν είναι ρεαλιστικά και θα καταρρεύσουνε. Θα κουραστείς, θα απογοητευτείς. Δεν μπορεί να το κόψεις αμέσως το πάθος, τη συνήθεια, την έξι. Άρα λοιπόν μικρούς στόχους. Τρίτο, κάνε αυτό που μπορείς σήμερα. Όχι αυτό που θα έπρεπε να κάνεις, αυτό που μπορείς να κάνεις. Η πηγή των ευρώσεων στους ανθρώπους και ειδικά στο σύγχρονο κόσμο, πού δημιουργείται, ποια είναι η βάση της. Είναι ότι συγκρούεται μέσα στους ανθρώπους, σε όλους μας, συγκρούεται μέσα αυτό που είμαστε με αυτό που θα έπρεπε να είμαστε. Αυτό που όντως είμαι τώρα, σήμερα που μιλάω. Τώρα. Με αυτό που μου έχουν πει ότι θα έπρεπε να είμαι ή διαβάζω σε ένα βιβλίο πνευματικό ότι θα έπρεπε να είμαι ή μου έχουν πει στο σχολείο ή μου έχει πει η μάνα μου, ο πατέρας μου, δεν ξέρω τι. Και υπάρχει μια σύγκρουση μέσα μου μεταξύ του πραγματικού και του ιδεατού. Δηλαδή μεταξύ αυτού που υπάρχει με αυτού που θα έπρεπε να υπάρχει. Και εκεί ξεκινάει το δράμα. Ο Χριστός δεν σου ζητάει τέτοια πράγματα. Ο Θεός τη μέρα που θα είμαστε ενώπιον θα γελάει πραγματικά με το πώς ταλαιπωρήσαμε τον εαυτό μας και άλλους ανθρώπους ταλαιπωρήσαμε με πράγματα που αυτός δεν ασχολούταν. Εμείς ταλαιπωρούμε τον εαυτό μας ταλαιπωρούμε άλλους και ούτω καθεξής. Και μάλιστα με πράγματα τα οποία δεν έχουν νόημα. Γεμίζουμε ενοχές, γεμίζουμε άγχος στη ζωή μας. Αυτό δεν είναι μετάνοια. Η μετάνοια δεν έχει μέσα ενοχές, η μετάνοια δεν έχει μέσα θλίψη, η μετάνοια δεν έχει μέσα. Γι' αυτό και λέει και ο Άγιος Πορφύρος, λέει: κοιτάξτε να δείτε, λέει άλλο πράγμα η μετάνοια, άλλο η κατάθλιψη. Μην μου λέτε το καταθλιπτικό ότι έχει μετάνοια. Έχει θλίψη, δεν έχει μετάνοια. Έχει θλίψει ο άνθρωπος. Ή μη έλεγε και αλλού πάλι σε άλλο σημείο ο Άγιος Πορφύρος, λέει: άλλο η ταπείνωση, άλλο το κόμπλεξ. Το ότι είναι έχει κόμπλεξ κατωτερότητας με την ταπεινώση. Η ταπείνωση είναι άλλο πράγμα, είναι τελείως διαφορετικό πράγμα η ταπείνωση. Η ταπείνωση έχει αρχονδιά, η ταπείνωση έχει λεβενδιά, η ταπείνωση έχει αυτογνωσία, η ταπείνωση ξέρει τα όρια του ο καθένας, δέχεται τα δώρα του Θεού, τα αναφέρει όλα στον Θεό, δεν θεωρείται. Είναι άλλο πράγμα. Άλλη κατάσταση είναι η ταπείνωση.
Μην το μπερδεύουμε με το κόμπλεξ και το σύνδρομο κατωτερότητας και το καθεξής. Άρα λοιπόν, κάνω αυτό που αντέχω και μπορώ σήμερα. Υπήρχε κάποτε ένας, το διηγείται αυτό πολύ ωραία, ο Μητροπολίτης Λεμεσού Αθανάσιος, ο οποίος σε μια ομιλία του λέει ότι πήγε κάποτε ένας στο Άγιον Όρος, όταν αυτός ήταν πρωτοεπιστάτης εκεί στις Καριές, και πήγε στο Άγιον Όρος πάρα πολύ απελπισμένος, διότι είχε ένα πάθος το οποίο δεν μπορούσε να το ξεπεράσει. Δεν μπορούσε να το ξεπεράσει. Έπεφτε συχνά σε αυτό το πάθος, τον διέλυε, ένιωθε ενοχές μετά, ένιωθε άσχημα, συγχαινόταν τον εαυτό του. Τέλος πάντων είχε πολλή απελπισία. Και πήγε σε ένα πνευματικό, λέει, και όταν ο πνευματικός τον άκουσε, του λέει: τι είναι αυτά τα πράγματα, λέει, αυτά τα κάνει μόνο ο Σατανάς το κάνει. Τον απογοήτευσε, τον απέτυχε, χειρότερα τον έκανε. Χάλια τον έκανε, χάλια. Πήγε στο Άγιον Όρος, ως τελευταία ελπίδα του. Τον άκουσε ο γέροντας Αθανάσιος, ο Λεμεσού, ο σημερινός Μητροπολίτης Λεμεσού, και του λέει: έλα να σου πω κάτι. Εγώ δεν ξέρω αν μπορώ να σε βοηθήσω, αλλά έλα να σε πάω σε έναν Άγιο άνθρωπο να κουβεντιάζεις μαζί του. Και πιστεύω ότι κάτι θα γίνει, κάτι θα βρεις, κάτι θα σου πει που θα σου ωφελήσει και θα αναπαύσεις. Τον πήρε λοιπόν, τον πήγε στον Άγιο Παΐσιο, που είχε ιδιαίτερες σχέσεις στο Λεμεσού. Τον πήγε λοιπόν στον Άγιο Παΐσιο, και όταν άρχισε να του μιλάει και να του εξιστορεί το πάθος του, και γενικά γύρω από όλο αυτό το πάθος που είχε αυτός ο νέος άνθρωπος στον Άγιο Παΐσιο, τι κάνει ο Άγιος Παΐσιος? Το διηγείται ο Άγιος Λεμεσού ήταν μπροστά. Τι κάνει ο Άγιος Παΐσιος? Κάνει σκύβει κάτω και κάνει ένα κύκλο. Με το χέρι του, ένα ξυλαράκι, δεν θυμάμαι, κάνει ένα κύκλο. Έκανε ένα κύκλο. Και λέει: το βλέπεις το κύκλο αυτό? Λέει: ναι. Αυτή είναι η ζωή σου. Αυτή είναι η ζωή σου. Και μετά κάνει ένα τρίγωνο μέσα στον κύκλο. Έτσι, σαν ένα κομμάτι πίτα, φανταστείτε. Κάνει ένα τρίγωνο. Του λέει: αυτό το βλέπεις το κομμάτι? Είναι. Αυτό, του λέει, είναι το πάθος σου. Το πάθος σου. Όλο το άλλο το βλέπεις, του λέει, που είναι άδειο? Λέει: ναι. Λέει: έλα να το γεμίσουμε. Και του λέει: ξέχνα το πάθος που δεν μπορεί να το αλλάξεις. Άστο ρε παιδί μου, ξέχνα το. Ξέχασε το, προς στιγμή ξέχασε το. Και πάμε να δούμε τι μπορείς να κάνεις. Του λέει: μπορείς να πηγαίνεις κάθε Κυριακή ή έστω κάθε 15 μέρες στην εκκλησία. Μπορεί να το κάνεις αυτό? Για λίγο, μπορείς? Λέει: μπορώ να το κάνω. Πήγαινε έστω για λίγο. Λέει: μπορώ. Ρε, μπορείς να προσεύχεσαι έστω 5 λεπτά την ημέρα? Εντάξει, δεν είναι φοβερό, μπορώ να το κάνω. Κάντο. Μπορείς από το μισθό που παίρνεις να παίρνει ένα καλό μισθό. Μπορείς να δίνεις λίγο ελεημοσύνη. Έπαιρνα, ας πούμε, 800 ευρώ. Μπορεί να δίνεις 50 ευρώ το μήνα. Ελεημοσύνη. Να το κάνω. Λέει: κάντο. Μπορείς εκείνο, μπορείς αυτό, μπορείς. Γέμισε ο κύκλος. Και του λέει: εάν εσύ κάνεις όλα αυτά που μπορείς, τότε ο Θεός θα κάνει αυτό που εσύ δεν μπορείς. Αλλά κάνε πρώτα εσύ αυτό που μπορείς. Αυτός τι είχε κάνει? Είχε ζουμάρει στο αρνητικό, στο πάθος το οποίο είχε, και είχε αφήσει όλο το θετικό κομμάτι του εαυτού του. Αυτό κάνουμε κάθε μέρα εμείς. Ζουμάρουμε σε κάτι αρνητικό που έχουμε και αφήνουμε απ' έξω όλο το άλλο. Παραδείγματος χάρη, ένας άνθρωπος είναι θυμώδης. Εντάξει, είσαι θυμώδης. Αλλά δεν είσαι μόνο θυμώδης, μπορεί να είσαι και τρυφερός, μπορεί να είσαι και φιλάνθρωπος, μπορεί να είσαι και εργατικός, μπορεί να είσαι και παρεμυθητικός, μπορεί να είσαι καλός φίλος, μπορεί να είσαι γενικότερα να έχεις τόσα χαρίσματα. Δες τα, ανάδειξέ τα. Και όταν αυτά τα αναδείξεις, θα δεις που και ο θυμός θα φύγει. Γιατί εμείς τι κάνουμε? Πάμε και σκαλίζουμε το σκοτάδι που έχουμε μέσα μας. Πάμε και σκαλίζουμε το κακό που έχουμε μέσα μας και μας καταπίνει. Πήγαινε στο φως, πήγαινε στο καλό, πήγαινε στο Χριστό, πήγαινε στα χαρίσματα που σου έχει δώσει ο Θεός. Ανέδειξέ τα, δυνάμωσέ τα, αφιέρωσέ τα, σκόρπισέ τα, δώρισέ τα στους άλλους. Και όταν το κάνεις αυτό, που είναι όλο φως αυτό, το σκοτάδι θα δεις σιγά σιγά, δηλαδή τα αρνητικά σου στοιχεία θα αρχίσουν να υποχωρούν μόνα τους. Αλλά εμείς ζουμάρουμε, εμένουμε, κολλάμε εκεί, στο αρνητικό. Και πολλές φορές γιατί το κάνουμε αυτό? Το κάνουμε για να μην πάμε να εφαρμόσουμε αυτά που μπορούμε. Αρχίζουμε τη μύρλα, αρχίζουμε την κρίνια, αρχίζουμε τη θυματοποίηση, για να μην κάνουμε αυτό που μπορούμε να το κάνουμε. Κάνε αυτό που μπορείς και άσε αυτό που δεν μπορείς. Και σιγά σιγά θα δεις ότι ο Θεός θα σε βοηθήσει και σε αυτό. Το άλλο είναι ότι κάνω σαφείς στόχους. Το είπαμε και προηγουμένως, δεν θα το ξαναπώ. Οι στόχοι μας να είναι πολύ σαφείς και όχι θεωρητικοί. Το έκτο είναι ότι πρέπει μέσα σε όλα αυτά να έχω μία βαθιά υπομονή. Αλλά προσέξτε όμως.
Η υπομονή στην Εκκλησία έχει παρεξηγηθεί πάρα πολύ. Η υπομονή στην Εκκλησία είναι παρεξηγημένη έννοια, κακοποιημένη, παραμορφωμένη. Γιατί πολλές φορές τι εννοούμε υπομονή στην Εκκλησία? Πολλές φορές στην υπομονή στην Εκκλησία θεωρούμε ότι η υπομονή είναι μια θυματοποίηση. Μείνε εκεί πέρα, άσε να σε διαλύει ο άλλος, άσε να σε ποδοπατεί ο άλλος, άσε να σε εξαντλεί ο άλλος, δεν πειράζει, να μένεις εκεί πέρα, υπέμενε εκεί πέρα. Είναι μια μυρολατρεία, ας πούμε, θα μείνω εκεί και ό,τι θέλει ο Θεός, ας πούμε. Αυτό είναι μια παρέτηση από τη ζωή, μια μυρολατρεία, μια κατάσταση στην οποία παραμένω χωρίς καμία προοπτική. Τι λέει ο γέροντας Εμιλιανός Μονοπετρίτης? Λέει ότι η υπομονή στην Εκκλησία είναι προσμονή. Υπομένω γιατί κάτι προσμένω. Υπομένω γιατί περιμένω τον Κύριο. Υπομένω γιατί περιμένω τη χάρη. Υπομένω γιατί περιμένω τη χαρά του Αγίου Πνεύματος. Υπομένω γιατί η υπομονή μου έχει δημιουργικότητα μέσα. Δεν είναι μια μυρολατρεία. Δεν είναι μια στατικότητα. Είναι ένα άνοιγμα, μια προσμονή. Περιμένω κάποιον. Ο Σιμεών ο Θεοδόκος έκανε τεράστια υπομονή. Αλλά γιατί περίμενε τον Κύριο να τον κρατήσει στα χέρια του. Και όταν τον κράτησε, λέει: είναι πολύ στο δούλου σου δέσποτα. Το ίδιο η Παναγία μας, το ίδιο οι Άγιοι. Δεν είναι μια άκαρπη υπομονή, τοξική, αρρωστημένη, γεμάτο κατάθλιψη και γεμάτο μιζέρια και γεμάτο σκοτάδι. Η υπομονή στην Εκκλησία έχει μια προσμονή φωτός, χάριτος, χαρμονής, μιας μέρας λαμπρής που έρχεται, μιας μέρας χάριτος που έρχεται. Αυτή είναι η υπομονή μέσα στην Εκκλησία. Το 7ο είναι ότι αλλάζω γλώσσα και σκέψεις. Λέει ο γέροντας Σταδαίος, ο Σέρβος, οι σκέψεις σου και οι λογισμοί σου διαμορφώνουν την πραγματικότητα της ζωής σου. Και αυτό είναι μια τεράστια αλήθεια. Οι σκέψεις που κάνεις είναι η ζωή που ζεις μετά. Οι λογισμοί που έχεις όλη μέρα είναι αυτό που ζεις. Γι' αυτό και οι πατέρες επέμεναν τόσο πολύ και έλεγαν την πρωτόνια να προσέχετε, την πρώτη σκέψη το πρωί που ξυπνάς. Την πρώτη έννοια, πρωτόνια, μόλις ξυπνήσεις. Τι σκέφτεσαι? Δεν μπορεί να σηκώνεσαι το πρωί και η πρώτη σκέψη είναι ξημέρωσε πάλι και ποιος θα πάει στη δουλειά τώρα, ποιος θα αναπηδεί αυτόν και προς το ένα και προς το άλλο και ποιος αντέχει πάλι. Μα είναι δυνατόν αυτή η μέρα να πάει καλά? Πώς να πάει καλά με τόση γκρίνια και τόση μαυρίλα από το πρωί μέχρι να φτάσεις στη δουλειά έχεις μαλώσει με 10 στα φανάρια? Πώς να πάει καλά η δουλειά σου? Βγαίνεις το πρωί έξω, λιάζει, λες θα λιώσουμε, βρέχει, θα σαπίσουμε. Αρχίζεις με ό,τι αρνητικό υπάρχει. Βλέπεις τις γυναίκες, λες τι μούτρα είναι αυτά? Λέει αυτή τα δικά σου τάλερς. Του λέει το αλλονού. Αρχίζει. Τι θα φάμε σήμερα το πρωί, ας πούμε? Λέει γιατί πήρες τίποτα? Και αρχίζουν ένα πράγμα είναι αυτό. Πώς? Αυτές οι απλές σκέψεις, οι απλοί λογισμοί, όλα αυτά χτίζουν μέσα μας πραγματικότητες. Γι' αυτό όταν μπούμε στη μετάνοια, όταν προσέχουμε τις λέξεις μας, το τι χρησιμοποιούμε, τους λογισμούς μας, σημαντικό να έχουμε την προσευχή και να διάλει το Κύριε Ιησού Χριστέ ελεησόν. Να προσέχω. Να διαμορφώνω νέες πραγματικότητες στη ζωή μου. Το 8ο, ανθρώπους να με στηρίζουν. Είναι πλέον αποδεδειγμένο επιστημονικά ότι είμαστε το αποτέλεσμα των 10 πιο κοντινών μας ανθρώπων. Είμαστε το αποτέλεσμα των 10 πιο κοντινών μας ανθρώπων. Όταν επιλέγεις για παρέα ανθρώπους γκρινιάριδες, μίζερους, οι οποίοι δεν έχουν χαρά, οι οποίοι δεν έχουν μέσα όρεξη, πώς θα όσο καλά και να θέλεις να είσαι, όσο και να προσπαθείς, θα σε τραβήξει αυτό κάτω, θα σε πάει κάτω. Οπότε επέλεξε ανθρώπους, παρέες, να έχουν ενδιαφέροντα πνευματικά, να έχουν ενδιαφέροντα εσωτερικά, να έχουν ενδιαφέροντα για τη ζωή, ενδιαφέρον, για τα πάντα. Ώστε να μπορούν να σε πάνε ένα βήμα παραπέρα, ένα βήμα πιο κάτω, να σε σηκώσουν, να σε συμπαρασύρουν με την καλή έννοια. Οπότε επέλεξε ανθρώπους. Βλέπετε πόσο ωραία στο ψαλτήρι το λέει, μακάριος, λέει, ευτυχισμένος ο άνθρωπος που έχει καλούς φίλους, λέει το ψαλτήρι. Μακάριος, λέει, είναι ο ευτυχισμένος ο άνθρωπος που έχει ανθρώπους που μπορούν να στηρίξουν, που μπορούν να κρατήσουν, που μπορούν. Πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα και στις αλλαγές μας και στη μετάνοιά μας.
Στη μετάνοια στο μοναστήρι, ξέρετε πόσο σημαντικό πράγμα είναι η αδελφότητα. Ποιος θα σε κρατήσει όταν πέσεις, όταν απογοητευτείς, όταν σου μπουν λογισμοί, όταν παλεύεις εσωτερικά? Η αδελφότητα, ο αδελφός, ο γέροντας, το όλο κλίμα της μονής θα σε κρατήσει. Το ίδιο και στην οικογένεια θα σε κρατήσουν τα μέλη, οι φίλοι, η όλη κατάσταση. Οπότε ας επιλέξουμε τους ανθρώπους, γιατί το επαναλαμβάνω τρίτη φορά. Είμαστε το αποτέλεσμα των πιο 10 κοντινών μας ανθρώπων. Και τέλος, να βάλουμε, όπως είπαμε προηγουμένως στην προσευχή, να βάλουμε στη ζωή μας και την σιωπή. Δηλαδή, να μάθουμε πόσο σημαντικό στην προσευχή είναι και η σιωπή. Δηλαδή, δεν είναι μόνο να λες το Θεό, γιατί κοιτάξτε, εμείς στην προσευχή νομίζουμε ότι πρέπει να πούμε κάτι του Θεού. Εντάξει, θα το περάσουμε και αυτό το στάδιο, είναι όμως αρχαϊκό στάδιο, είναι για αρχαρίους αυτό. Θα το περάσουμε. Το σημαντικό στην προσευχή δεν είναι να πεις του Θεού πράγματα, είναι να δεις τι θέλει ο Θεός να πεις εσένα. Και αυτό για να το κάνεις πρέπει να μάθεις να ακούς. Πήγε κάποτε μία στον γέροντα Αντώνιο Μπλουμ και του λέει: γέροντα, 13 χρόνια προσεύχομαι και το Θεό δεν τον έχω αισθανθεί. Και λέει: τι προσευχή κάνεις? Λέει: ξυπνάω το πρωί, λέω το μεσονυχτικό, μετά λέω τον όρθρο, μετά λέω μια παράκληση του Αγίου της Παναγίας, μετά λέω μια παράκληση του Αγίου Παντελήμωνα, μετά λέω μια παράκληση του Αγίου Τάδε, μετά λέω αυτό, μετά λέω τον Ισπερνό, μετά λέω το Απόδεινο, μετά λέω τους χαιρετισμούς, μετά λέω αυτό. Λέω: ρέμισε. Σιώπησε και λίγο. Σταμάτα και λίγο να με λέει: μα αφού λέω προσευχές. Ναι, εντάξει, αλλά εσύ τη φλιαρία σου αντί να τη ρίχνεις στον άντρα που δεν έχεις, τη ρίχνεις στο Θεό. Μιλάς όλη μέρα κατάπαυστα. Σταμάτα λίγο να ακούσεις. Κάνε προσευχή, σιώπα. Άφησε. Και λέει: τι μου προτείνετε να κάνω? Λέει: τι σου αρέσει να κάνεις εκτός το να μιλάς συνέχεια? Λέει: αυτό που μου αρέσει να κάνω είναι, λέει, να πλέκω. Αν και το έχω αφήσει, λέει, πλέκει. Ωραία. Θέλω επί μία εβδομάδα, λέει, μόνο να πλέκεις. Αλλά δεν θα κάνεις προσευχή. Λέει: μα πώς να μην λέει τίποτα. Θα είσαι μουγγί και θα πλέκεις. Τίποτα άλλο δεν θα κάνεις. Στην Αγγλία αυτά πλέκανε τέτοια πλόδο. Λοιπόν, με τις βελόνες. Όντως έγινε αυτό επί μία εβδομάδα και μετά πάει λοιπόν από μία εβδομάδα στο γέροντα Αντώνιο. Λέει: γέροντα, δεν ξέρω πώς να σε ευχαριστήσω. Ένιωσα την παρουσία του Θεού, ένιωσα τη χαρά, ένιωσα τη χάρη, την αίσθηση που λέει ο παπά Εφραίμ Κατουνακιώτης. Η αίσθηση της χάρης του Θεού. Το νιώσα, λέει, μέσα μου, ήρθε η χάρη του Θεού. Γιατί δεν σταματούσε να μιλάει. Δηλαδή να έχει μία φλιαρία. Ο Χριστός λέει: μη βατολογείτε, λέει στο Ευαγγέλιο ο Χριστός. Μη βατολογείτε. Δεν χρειάζεται πολλά πράγματα. Μάθε να σιωπάς. Γιατί στη σιωπή θα λειτουργήσει, να σας το πω έτσι πολύ λαϊκά και έτσι με ένα όρο το σύγχρονο, θα λειτουργήσει το εσωτερικό GPS μας. Έχουμε μέσα μας κι εμείς. Το έχει βάλει ο Θεός. Ο Θεός δεν μας έφτιαξε και μας πέταξε έτσι μες στο σύμπαν. Έχει βάλει μέσα μας, λέει ο Άγιος Μάξιμος, τις φυσικές αρετές. Έχει βάλει μέσα μας δυνατότητες και δυνάμεις και χαρίσματα. Τι δεν είχαμε μόνο? Την αθανασία μας, την χάρισε με την Ανάστασή του. Αλλά όλα τα άλλα μέσα μας υπήρχαν. Οι αρετές υπάρχουν, λέει ο Άγιος Μάξιμος, στον διάλογο που κάνει με τον Πύρο. Λοιπόν, και λέει λοιπόν εκεί πέρα το σημαντικό αυτό, ότι ενεργοποίησε μέσα σου. Στη σιωπή λοιπόν αρχίσεις μέσα σου, όταν σιωπήσεις και όταν σταματήσεις να σκέφτεσαι και να αναλύεις και να υπεραναλύεις και να κάνεις σενάρια, αρχίσεις και να δείτε από μέσα σου αυτή η σοφία που έχει ο Θεός βάλει. Και να δεις πώς βρίσκεις λύσεις και πώς βρίσκεις απαντήσεις και να δεις πώς έρχονται οι εμπνεύσεις και να δεις πώς έρχονται οι παραστάσεις και το μήνυμα του Θεού. Γι' αυτό και οι ησυχαστές έχουν αυτή την έμπνευση, αυτή την χάρη, διότι καθαρίζουν το νου και από μέσα να δείτε η παρουσία του Θεού που είναι ήδη μέσα στην καρδιά του ανθρώπου. Λοιπόν, εγώ με αυτές τις σκέψεις κλείνω την ομιλία και σας ευχαριστώ πάρα πολύ για ακόμη μια φορά για την παρουσία σας.